Όταν μια σκέψη γεννηθεί στο νου, το πρώτο βήμα να τολμήσεις. Φωνές πολλές και ασίγαστες μες στο κεφάλι σου θα ακούς. Κάποιες θα λένε όρμησε, κάποιες θα λένε όχι. Τόλμημα είναι οτιδήποτε επιχειρήσεις να κάνεις σε μια εποχή άχαρη. Μόλις πάτησα το μυστικό αυτό σανίδι, άρχισα να λιώνω. Δεν με κρατάγανε τα πόδια μου. Εμείς τη δημιουργούμε τη μοίρα μας. Εγώ γι' αυτό λέω ότι εμείς τη δημιουργούμε. Αυτές που λένε όρμησε, αυτές που λένε προχώρα. Φωνές πολλές και ασύγαστες μες στο κεφάλι σου θα ακούς. Όταν μια σκέψη γεννηθεί στο νου, το πρώτο βήμα τόλμα. Κι άσε το δρόμο να σου δείχνει αυτό που μέσα σου εζυμώνεται. Μπύρα Μάμος. Εζυμώθηκε με πάθος.